κάνουμε εμείς μουσικά εδώ. Το πάρτι της ζωής μας εδώ. Live και από Πάτρα. Γιατί κανένας δεν κοιμόταν τα βράδια τη δεκαετία του 90, Γιάννη, μου έχει λείψει αυτό το που κάναμε, ρε, το live, ρε, να παίζεις εσύ, να παίζω εγώ, ρε. Ναι, ρε. Ωραία ήταν. Τώρα που είμαι καλά και έτσι, αμέ θα κάνεις. Να γίνεις καλά πάνω απ' όλα. Τώρα που έγινα, δόξα τω Θεώ, είμαι καλά, θα κάνω. Πάνω απ' όλα αυτό. Αυτή η μουσική κόντρα κάνει